Αυτό συνήθως παλιά δεν έπιανε. Αλλά σήμερα είστε λίγοι και γαμάτε, δεν πειράζει, δεν ξέρω τι γίνεται. Να πω τώρα για άλλη φορά, αυτό πάνε δυνατά. Άλλη μία, πάμε άλλη μία δούμε. Το ξέρω! Πουτάνας. Λοιπόν, πρώτα τα αγοράκια και μετά τα κοριτσάκια. Πάμε βάση βαθμολογίας, πρώτα οι παοξίδες, για να δώσετε πολύ, σήμερα είστε λίγοι.